θα βρεθούμε σε ένα από τα πιο γνωστά αξιοθέατα του Hong Kong, στο βουνό Victoria Peak. Θα ταξιδέψουμε με το Peak Tram, θα καταλήξουμε στον τερματικό σταθμό Victoria Tower, θα δούμε το λιμάνι της Victoria ή Victoria Harbour και θα περπατήσουμε στον κήπο Victoria Peak Garden. Χρειάζομαι έναν καφέ όμως, επειδή το ταξίδι θα διαρκέσει πολλές ώρες. Όπως πάντα, βρισκόμαστε στο Hong Kong και συγκεκριμένα στο δεύτερο μεγαλύτερο νησί του, το Hong Kong Island. Το Victoria Peak βρίσκεται στο δυτικό μισό του νησιού και είναι επίσης γνωστό ως βουνό Austin. Θα επιβιβαστούμε στο Peak Tram και μετά από μια διαδρομή περίπου 1,4 χιλιόμετρων θα καταλήξουμε στο Peak Tower. Εισιτήρια μπορεί κανείς να προμηθευτεί στον τερματικό σταθμό Garden Road Peak Tram Lower Terminus και κοστίζουν περίπου 10 ευρώ με την επιστροφή. Όπως πάντα, θα αφήσω τους συνδέσμους με πληροφορίες για το tram και τα εισιτήρια στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Το Peak Tram άνοιξε για πρώτη φορά το 1888 από τον τότε κυβερνήτη Sir George William Defoe. Από το άνοιγμά της έως το 1926, το tram χωριζόταν σε 3 κατηγορίες. Για τους Βρετανούς αξιωματούχους, για τους Βρετανούς στρατιωτικούς και το προσωπικό της αστυνομίας του Hong Kong και τέλος για απλούς πολίτες και ζώα. Το σύστημα ανακατασκευάστηκε συνολικά το 1989 από την ελβετική εταιρεία Von Roll με νέο μηχανογραφικό σύστημα ελέγχου και 2 νέα τραμ χωρητικότητας 120 επιβατών. Η διαδρομή διαρκεί 5 με 6 λεπτά και η κλίση φτάνει μέχρι και τις 48 μοίρες. Ο μεγάλος αριθμός των επισκεπτών οδήγησε στην κατασκευή 2 μεγάλων εμπορικών κέντρων, του Peak Tower και του Peak Galleria, που βρίσκονται το ένα δίπλα στο άλλο. Ο τερματικός σταθμός του Peak Tram είναι ενσωματωμένος στο Peak Tower. Δεν θα μπορούσαμε όμως να έρθουμε μέχρι εδώ και να μην πάμε στον τελευταίο όροφο. Η κορυφή του Peak Tower προσφέρει μια μαγευτική θέα στο λιμάνι της Βικτόριας και στο κεντρικό Hong Kong με τα πανύψηλα κτίρια του. Τα βαθιά νερά και η στρατηγική του θέση στη θάλασσα της Νότιας Κίνας ήταν καθοριστικής σημασίας για την ίδρυση του Hong Kong ως βρετανική αποικία και τη μετέπειτα ανάπτυξή της ως το τεράστιο εμπορικό κέντρο που είναι μέχρι και σήμερα. Το κατάστρωμα προβολής έχει επίσης τηλεσκόπια, τα οποία με ένα μικρό αντίτιμο μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι επισκέπτες για να απολαύσουν το αστικό τοπίο. Όταν έρχεται η νύχτα όμως, το Hong Kong μεταμορφώνεται σε μια φουτουριστική πόλη που δύσκολα μπορείς να πάρεις τα μάτια σου από πάνω της. Στα ενδότερα του Peak Tower μπορεί να βρει κανείς ένα μεγάλο κέντρο αναψυχής με διάφορα μαγαζιά καθώς και εστιατόρια και καφέ για να απολαύσει ένα γεύμα ή ένα ρόφημα με θέα. Η κορυφή είναι επίσης προσβάσιμη με λεωφορείο, ταξί ή ιδιωτικό αυτοκίνητο. Κοντά στον πύργο είναι το ορεινό πέρασμα Victoria Gap και 150 μέτρα από εκεί, στην τοποθεσία Mountain Lodge, την παλιά καλοκαιρινή κατοικία του κυβερνήτη του Hong Kong, βρίσκεται ο Victoria Peak Garden. Αυτός ο πανέμορφος κήπος είναι λες και βγήκε από κάποιο βιβλίο της Jane Austen. Σήμερα, περισσότεροι από 4 εκατομμύρια άνθρωποι ταξιδεύουν με το Peak Tram ετησίως. Πάνω από 11.000 δηλαδή καθημερινά. Με περίπου 7 εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο, το Peak είναι από τα πιο σημαντικά τουριστικά αξιοθέατα του Hong Kong. Ήταν ένα ακόμη επεισόδιο Hong Kong Diaries. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Εγγραφείτε στο κανάλι μου για να παρακολουθείτε τις περιπέτειές μου στο Hong Kong.